Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Brookhaven και ο Άρης πήγε ένα μυστικό του Brookhaven. Ναι, είναι εδώ μέσα. Ναι, βλέπετε ένα κενό, ναι. Σε λίγη ώρα μπορεί να θα ανοίξει ο τοίχος, θα το ανοίξει ο Άρης, επειδή είναι από μέσα τώρα. Δεν μπορεί. Εμείς τώρα πάμε να χτίσουμε μια σπιταρόνα. Μια τέλεια σπιταρόνα. Βαρέθηκα λίγο την κουρούνα. Πρέπει να βγάλω κανέναν δυο. Για super card να βγάλω. Το super card μου. Είχα μια Lamborghini για super card, αλλά από ό,τι φαίνεται έπιασα μου την. Παιδιά. Απλά ξέρετε, είναι αναβαθμισμένο Brookhaven αυτό. Είναι αναβαθμισμένο. Γι' αυτό έχει διάφορα πράγματα που παλιά δεν τα είχε. Τα βγάλε τώρα. Τα βάλαν οι προηγούμενοι YouTubers. Ναι. Τα βάλαν εκείνοι. Και γι' αυτό μείναμε έτσι. Άσκοντα. Τέλος πάντων. Ουι! Παραλίγο να του πάρω, παιδιά. Παραλίγο. Παιδιά, κάτω να κάνω το σπίτι μου ή πάνω λέτε, γράψτε κάτω στα σχόλια. Εγώ λέω κάτω. Επειδή πάνω βασικά είναι σπίτια, τι σας λέω. Κάτω. Να χτίσω έναν. Τώρα μπορεί να δείτε και εσείς πότε επιλογές έχω να δείτε. Γιατί ξανακάτσαμε σε αυτήν εδώ. Να τις επιλογές, βλέπετε τες. Αυτό είναι. Δηλαδή από έξω φαίνεται μια γέφυρα, αλλά είναι υποβρύχιο από κάτω. Υποβρύχιο από κάτω. Θέλω θα βγάλω αυτό και θα σβήσω τα ωραία μου αυτοκινητάκι και θα πρέπει να το πιάσουμε έναν δυο γάλων, να το σύρουμε μέσα. Καλά, μόνο εγώ και λέω, εντάξει. Ναι, τώρα παιδιά. Πρέπει να πάμε. Δεν ξέρω πού είναι το αγαπημένο μου αυτοκίνητο, ρε φίλε. Πω ρε φίλε. Στις βάρκες. Πού ρε βάρκες. Βάρκα μπανάνα. Μπανάνα. Πάμε φίλε. Κοιτάξτε, βασικά θα βγάλω μια μοτοράν, ούτε του αφήνει, υγεία, χωρίς Robux με αφήνει, μόνο με Robux μπορώ να πιάνω εγώ, γιατί έχω πολλά Robux. Βλέπετε, τώρα να δείτε την καραζόρτα πως ανεί. Δεν ανεί. Πρέπει να κλειδώσω. Έτω, πόρε φίλε, έτω. Δείτε. Πρόβα δύο φορές ξιάσα, έτω. Λοιπόν, τεράστιο γκαράζ με κρεβάτι μες στον γκαράζ, χρηματοκιβώτιο με λεφτά μέσα και κάτι άλλο όπως και εδώ. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Το μέσα δεν νομίζω να καταλάβατε τι έχω. Έχω money. Έχω πολλά money.
πετάτα όπου να είναι. Βιουμ, κάθομαι στον καραπέ και πετώ τα. Έκλεισα την καρατζόπορτα. Έχω μια τεράστια τηλεορασάρα. Game δάμε. Πίτσα από την Ξίασα έτρωα πριν λίγο. Κοριεύκο. Κλειδωμένα Ξίασα. Πριν ήταν και ο Άρης, απλά τον μιλήσαμε πριν στο τηλέφωνο. Ναι. Τώρα δεν ξέρω που είναι ο Άρης, αλλά τέλος πάντων. Και δεν με νοιάζει. Νόημα του τζακούζι που θέλω να σας πω. Είναι πολύ ωραίο. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.